Ποιος είναι? Ποιος είναι, Μίμη? Ποιος είναι? Ποιος είναι? Ποιος είναι? Άγιο Βασίλη. Ποιο να βγει και ο Ερμής? Όλα έρθει, χρόνια πολλά, χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Ποιος είναι? Πες το. Ποιος είναι αυτός, αγάπη μου? Ποιος είναι αυτός? Ποιος είναι, αγάπη μου? Έλα, πήγαινε κοντά, πήγαινε κοντά. Κάνε καλό τον Αγίο Βασίλη. Φοβάσαι, βρε. Δεν τον είδε αληθινό. Είδα τη σούπερ δώρα πολλά. Δώρα που έφερε ο Αγίος Βασίλης. Δώρα πολλά. Ούτε και να τη δείτε. Μας έκλεισε την έχω λυθεί στο γέλια. Μίμη, ο Άγιος Βασίλης ήρθε. Μαριάννη μου κάνεις καλή χρονιά. Ο Άγιος Βασίλης ήρθε. Κάνε γεια στον Αγίο Βασίλη. Ο Άγιος Βασίλης ήρθε. Γεια σου. Ποιο ήταν καλό παιδάκι? Gehst du umziehen? Gehst du erstmal umziehen, Jorgos? Geht ihr zusammen drin, damit er umzieht? Nimmst du diese Tasche, die kleine? Sorry. Μίμη, θα κάνεις ένα φυλάκι τον Άγιο Βασίλη? Θα τον κάνεις ένα φυλάκι? Κάνε για καλό παιδάκι εσύ. Ο Άγιος Βασίλης. Ο Άγιος Φίλης. Βασίλης ήρθε να σε δει. Στείλε ένα φυλάκι. Στείλε ένα φυλάκι στον Αγίο Βασίλη. Χρόνια πολλά του Αγίου Βασίλη. Γεια σου. Μπράβο. Πού φάσαι, βρε? Το περίμενα, εγώ το περίμενα.